Μια χαρά σου πάει το στεφάνι. Πάμε γρήγορα στην εκκλησία. Βιάζεσαι? Ναι. Θέλω το γλιγορότερο να γίνω γυναίκα σου. Να μείνω μοναχή μου κοντά σου. Και άλλη φωνή από τη δική σου να μην ακούω. Κι εγώ το ίδιο θέλω. Θέλω να με αγκαλιάζεις τόσο σφιχτά που και η συγχωρεμένη μάνα μου να ερχόταν να μην μπορούσε να με πάρει από σένα. Είναι γερά τα μπράτσα μου. 40 ολάκερα χρόνια θα σ' αγκαλιάζουν. Μια ζωή. Κάντε γρήγορα! Ανεβάτε στάλογα και στα κάρα! Πάμετε για την εκκλησιά! Βγήκε ο ήλιος! Τα μάτια σας τέσσερα! Μη δέσουμε σε κακιά ώρα! Τώρα νυφούλα μου χρυσή, που βγαίνεις από το σπίτι σου, να θυμηθείς πως βγαίνεις σαν τον αμιέλιο. Φρεσκολουσμένο το κορμί, καινούριο το φουστάνι σου, βγαίνεις από το σπίτι σου στην εκκλησιά να πας. Βγαίνεις από το σπίτι σου στην εκκλησιά να πας. Λεωνάρδο. Τι είναι? Γιατί απομείναμε εδώ? Πάμε κι εμείς. Πού? Στην εκκλησιά. Μα δεν θα πάρεις τ' άλογο. Θα έρθεις μαζί μου. Με το κάρο. Αν πώς αλλιώς. Εγώ δεν πάω με κάρο. Ούτε κι εγώ πάω σε γάμο χωρίς τον άντρα μου. Δεν φωστώ πια. Κι εγώ το ίδιο. Τι με τυράς έτσι? Σαν να έχεις από έναν κάθι στο κάθε μάτι σου. Πάμε. Δεν ξέρω καθόλου τι τρέχει. Τα συλλογέμαι κι ούτε θέλω να τα συλλογιστώ. Ένα μονάχα ξέρω. Εγώ πάει ξόφλησα πια. Μα έχω παιδί. Και καρτερώ κι άλλο. Γι' αυτό κάνω καρδιά και δεν λέω τίποτα. Έχω την ίδια τύχη με τη μάνα μου. Αλλά από το χάμω μοναχή μου δεν το κουνάω. Να θυμηθείς πως βγαίνεις σαν τον Αυγερινό. Έτσι βγήκα κι εγώ από το σπίτι μου κάποτε. Όλος ο κάμπος με κρατούσε στα χείλια του. Πάμε. Μαζί μου όμως. Καλά. Κουνήσου λοιπόν. Δόξα σοι ο Θεός. Καλώς τα συμπεθέρια. Κάτσε αφέντη μου, κάτσε κυρά μου. Ευχαριστώ. Δεν γύρισε άλλος από την εκκλησιά? Ο Λεωνάρντο με τη γυναίκα του πήραν το δρόμο σαν δαιμονισμένοι. Η γυναίκα του ήταν μισοπεθαμένη από την τρομάρα της. Σαν αρχότανε με άλογο τρέχανε. Τούτο το Λεβέντη σάμπος τον τρώει το αίμα του. Δεν φαίνεται να έχει καλό μυαλό. Τι μυαλό θέλεις να έχει ένας Φελίξ όπως όλο το σόι του? Μα χεροβγάλτες που σου χαμογελάνε και δεν ξέρεις τι σκέφτεται. Μην τα θυμάσαι πάλι συμπεθέρα. Πώς να μην τα θυμηθώ που και τα ριζοφλέβια μου είναι φαρμακωμένα? Δεν είναι μέρα σήμερα να συλλογέσαι τέτοια πράγματα. Σήμερα δά είναι ένας λόγος παραπάνω συμπέθερε. Γιατί από σήμερα θα κλειστώ μοναχιά μου στο σπίτι μου. Ώσπου να έρθει και η συντροφιά. Αυτό είναι το όνειρό μου και εμένα. Τα γονάκια μου. Πιστεύω να μας κάνουνε πολλά. Ετούτη γη θέλει χέρια, όχι όμως πληρωμένα. Εδώ πρέπει να ανοίξεις πόλεμο με τις αγριάδες και με τα αγκάθια. Γι' αυτό χρειάζονται τα παιδιά, συμπεθέρα. Ας είναι και κάνα κορίτσι. Οι σερνικοί είναι του αγέρα, έχουν το νου τους τάρματα. Τα κορίτσα δεν βγαίνουν ποτέ στο σοκάκι. Από όλα θα κάνουν. Ο γιος μου θα την καρπίσει καλά τη διχατέρα σου. Και να μπόργε λέει συμπεθέρα να γινότανε σε μια μέρα. Έτσι να πεταγότανε μόνο μιας, δύο, τρία παλικαράκια. Δεν είναι έτσι. Αργεί πολύ. Γι' αυτό σου καίγεται η καρδιά σαν είδεις το αίμα των παιδιών σου χυμένο χάμου στο χώμα. Μια βρύση που στερεύει στο λεφτό. Κι ας μας εστίχει σε εμάς χρόνια και χρόνια. Εγώ σαν πήγα να ειδώ το γιο μου τον βρήκα ξαπλωμένο κατάστρατα. Μου σκέψα τα χέρια μου μες στο αίμα του και τα αγλίφα με τη γλώσσα μου. Γιατί ήταν και δικό μου αίμα. Τέτοια γης που την ερούφηξε τέτοιο αίμα.
Σε δισκοπότηρο θα την έβανα από το πάζια και κρούστελα. Κάνε κουράγιο. Η θυγατέρα μου είναι γερή και ο γιος σου δυνατό παλικάρι. Έτσι λέω κι εγώ. Έρχονται την ύφη και ο γαμπρός. Καλώς την ύφη μου. Καλώς το γαμπρό μου. Σε κανένα γάμο δεν είδα τόσο κόσμο όσο στο δικό μας. Όλοι οι συγγενείδες μας ήρθανε. Ήρθανε και τα ξαδέρφια μου που ούτε τα ήξερα. Οι θαλασσομερίτες. Να τους ειδείς πως σκιαζότανε τα άλογα. Τι σύλλογε, σε κόρη μου. Τίποτα. Πολύ βαραίνουν οι ευχές, ε! Σα μολύβι. Τήρα τους γλέντι που στήσανε. Άλλο πράγμα τούτη χώρη της θάλασσας. Έλα να πάμε κοντά στους καλεσμένους στην πεθέρα. Πάμε. Σ' αρέσει το στεφάνι που σ' αγόρασα? Ναι. Είναι ολοκαίρινο, ποτέ δεν χαλάει. Δεν ξέρεις πόσο θα ήθελα να ήταν όλο το φουστάνι σου γεμάτο τέτοια λεμονάνθια. Καλό είναι και έτσι. Να ζήσετε. Ευχαριστούμε. Γυρεύεις τίποτα? Ναι, τον άντρα μου. Δεν τον είδα. Σχωράτε με. Ο Λεωνάρδο είναι ο άντρας της? Ναι. Τι μας νοιάζει, πάμε να δούμε το χώρο. Όχι, καλύτερα να ξαπλωθώ λιγάκι. Να σου κρατήσω συντροφιά. Τι λες, να αφήσουμε έτσι τον κόσμο, τι θα πούν? Άσε με να ξεκουραστώ λίγη ώρα και έρχεσαι. Όπως θέλεις. Μα να μείνεις έτσι όλη τη νύχτα. Τη νύχτα θα είμαι καλύτερα. Αυτό λέω κι εγώ. Πήγαινε. Μάνα. Γεια μου. Πες μου, είσαι ευχαριστημένος? Ναι. Και η γυναίκα σου? Κουράστηκε λίγο. Άσκημη μέρα για τις νυφάδες. Άσκημη μέρα. Ομορφύτερη δεν μπορεί να γίνει ποτέ. Για μένα στάθηκε σαν κληρονομιά. Τέτοια μέρα οργώνουνε τη γης. Φυτεύουνε τα καινούρια κλαριά. Θα φύγεις απόψε? Ναι. Κι άκου, με τη γυναίκα σου να είσαι τρυφερός. Κι αν καμιά μέρα σου επιλόγω να πρεπω ή τη δεις θυμωμένη, μην της πεις τίποτα. Μόνο χάιδεψέ την, έτσι που να πονέσει λιγάκι. Σφίχτην στην αγκαλιά σου. Δώσ' της μια δυνατή δαγκωματιά και επιταφύλισέ την γλυκά, για να μη σε συχαίνεται, αλλά να νιώθει πως εσύ είσαι ο δυνατός, ο σερνικός, ο άντρας, εκείνος που διατάζει. Έτσι με έμαθε μένα ο πατέρας σου. Και μια που δεν τον έχεις πια να στα πει ο ίδιος, στα λέω εγώ. Ό,τι κι αν μου πες, το έκανα. Γε μου, πού την άφησες την κόρη μου? Μέσα είναι, εξάπλωσε λιγάκι. Μα από εκεί έρχομαι και δεν την είδα. Πάω να κοιτάξω άλλη μια βολά. Να έρθουν οι νύχτοι και ο γαμπρός για να χορέψουν. Γαμπρέ, εσύ θα σύρεις το χορό. Εγώ? Εσύ, μάνα, δεν χορεύεις? Πέρασε για μένα ο καιρός. Παράξενο, πού πήγε η κόρη μου? Δεν είναι μέσα. Μπορεί πάλι να ανέβει και στο μπαλκόνι. Πάω να ειδώ. Μήτε στο μπαλκόνι δεν είναι. Δεν είναι? Πού να πήγε τάχα, στο μαγειριό? Πάω να ψάξω εγώ ο ίδιος. Πού είναι η νυφούλα? Δεν ξέρουμε. Μήτε μαζί σου είναι στο μαγειριό? Όχι. Μα δεν είναι εδώ στο χώρο. Εσύ, μην είδες την κόρη μου? Όχι, δεν είναι στο χώρο. Είναι πολλής κόσμος, γιατί τυράτε καλά. Δεν είναι. Πού είναι λοιπόν? Τίποτα, πουθενά δεν φαίνεται. Λες και έγινε άφαντη. Τι θα πει αυτό, συμπέθερε, που είναι διχατέρα σου? Φύγανε, ο Λεωνάρδο και η νύφη. Μετάλογο, αγκαλιασμένοι σαν ξωτικό. Ψέματα! Όχι, θυγατέρα μου, όχι! Η θυγατέρα σου, ναι! Κακιάς μάνας γέννημα και εκείνη και εκείνος. Μα τώρα είναι γυναίκα του γιού μου. Κοντά τους! Ποιος έχει ένα άλογο να μου δώκει? Ποιος έχει ένα άλογο να δώκει του γιού μου? Ποιος έχει ένα άλογο γρήγορα? Ό,τι έχω του δίνω! Τα μάτια μου, τη γλώσσα μου! Εδώ είναι ένα! Κοντά τους, πίσω τους! Όχι, γιά μου, μην πας! Είναι φωνιάδες, ξέρουν καλά το μαχαίρι! Μα πάλι όχι! Πήγαινε γρήγορα, μη κάνεις καιρό! Έρχομαι κι εγώ πίσω σου! Δεν θα είναι εκείνη, θα πέσει στο πηγάδι! Στα πηγάδια πέφτουν οι καθαρές, οι τίμιες, όχι εκείνη! Μα τώρα είναι γυναίκα του γιού μου! Στα δυο! Χωριστείτε στα δυο! Το σόι μου και το σόι σου! Τινάχτε το κουρνιαχτό από τα παπούτσια σας! Πάμε να βοηθήσουμε το γιο μου! Πιάστε τα μονοπάτια ένα γύρο! Ήρθε ο καιρός να ξαναγηθεί αίμα! Κοντά τους! Πίσω τους! Ποιος μελετάει το όνομά μου? Ποιος μίλησε για το φεγγάρι? Είμαι ένας κύκνος στρογγυλός μες στο ποτάμι. Είμαι ένα μάτι στα ψηλά καμπαναριά. Και μες στις φιλοσιές φαντάζω ψεύτικο φως της χαραυγής. Κανείς δε μου γλιτώνει εμένα. Ποιος κρύβεται? Ποιανού το κλάμα γρικέται μέσα στο χέρσο κάμπο?
Ένα μαχαίρι έχω κρεμάσει μες στον ανταριασμένο αέρα που λαχταράει μολύβι τώρα πόνος να γίνει μες στο αίμα. Αφήστε με να μπω, παγώνω στους τοίχους και στα παραθύρια. Μια στέγη ανοίχτε, μια καρδιά να μπω να ζεσταθώ λιγάκι. Μα τούτη νύχτα θα βαφτούν τα μάγουλά μου κόκκινο αίμα και τα άγρια βούρλα θα ζαρώσουν κάτω από τα πέλματα του αγέρα. Ίσιο δε θα βρουν και φιλοσιά για να γλιτώσουν από μένα. Θέλω μονάχα μια καρδιά να μπω να ζεσταθώ λιγάκι. Δώστε μου, δώστε μια καρδιά ζεστή, το αίμα της να βάψει τα κρύα βουνά στα στήθια και τα άγρια βούρλα να ζαρώσουν κάτω από τα πέλματα του αγέρα. Ποιος κρύβεται, να βγει έξω είπα. Κανείς δε μου γλιτώνει εμένα. Θε να τα στράψω τ' άλογο με διαμαντένιο πυρετό. Ποιος κρύβεται. Ο θάνατος. Δε σε περίμενα. Και τι λες, να πεθάνουν. Από εδώ πιο μακριά δε θα πάν. Το ποτάμι βουίζει με τα φύλλα μαζί κι η βουή θα σκεπάσει το βαρύ σκουξιμό τους. Εδώ να θα γεννεί και σε λίγο. Εδώ να θα πεθάνω. Αχ, απόστασα πια. Ας καρφώσουν τις κάσες. Στο κρεβάτι μπροστά το νηφιάτικο καρτερούν τα σεντόνια τα κάτασπρα, τα βαριά τα κορμιά με το λαιμό το γκωμένο. Ούτε ένα πουλί να ξυπνήσει και η άβρα να μαζέψει στον κόρφο της τις φωνές που θα βγάνουν και να φύγει με αυτές για τις μαύρες κορφές ή στη λάσπη βαθιά την πηχτή να τις θάψει. Αυτό το φεγγάρι, αυτό το φεγγάρι. Ποιος μου κραίνει. Ο θάνατος. Όπου κι αν είναι φτάνουνε, άλλοι από την πλαγιά και άλλοι από το ποτάμι. Πάω να φωτίσω τις πέτρες. Θέλεις τίποτα. Να φωτίσεις καλά το γελέκο και να μεριάσεις τα κουμπιά. Κένια σου, τα μαχαίρια θα τον ευρούνε το δρόμο τους. Α, τι, σιγώνουν. Από εδώ. Δεν θα τους βρεις. Δεν θα τους βρω, λέει. Θα πήγαν από την άλλη μεριά. Όχι. Άκουσα τα λογό τους από εδώ. Θα είχαν ξένο άλογο. Άκουσε, όλο τον κόσμο δεν υπάρχει παρά ένα άλογο. Και είναι τούτο που κυνηγάμε, κατάλαβες. Ναι. Τότε ακολούθαμε. Να φύγω. Να φύγω. Πάψε. Τώρα θα φύγω μόνη μου. Λεωνάρδο, πήγαινε. Θέλω να γυρίσεις. Πάψε, σου λένε. Αχ, τι κακό. Τη φωτιά. Το κεφάλι μου ανάβει. Τι σπασμένα γυαλιά μου τρυπάνε τη γλώσσα. Είναι αργά τώρα πια. Σώπα, γιατί μας κυνηγάνε, το βλέπεις. Κι αλλιώς δεν γίνεται. Άιντε, πάμε. Μα με το ζόρι θέλεις να έρθω. Ποιο ζόρι, ποιος κατέβηκε πρώτος στη σκάλα. Εγώ είναι αλήθεια. Ποια χέρια μου φόρεσαν τα σπιρούνια. Τούτα τα χέρια που είναι δικά σου. Μα σαν σε βλέπω θέλω με τούτα όλες τις φλέβες σου, τις γαλάζικες και το μουρμουρισμά τους να λιώσω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, αλλά φύγε. Γιατί αν μπορούσα να σε σκοτώσω, θα σε σαβάνανα σε μια κάσα και θα κεντούσα το σαβανό σου με μανουσάκια και με βιολέτες. Αχ, τι κακό, τι φωτιά, το κεφάλι μου ανάβει. Τη σπασμένα γυαλιά μου τρυπάνε τη γλώσσα, γιατί έχτισα να σε λησμονήσω πέτρινο τοίχο μπροστά στο σπίτι μου να με χωρίζει από το δικό σου. Αλήθεια λέω, δεν το θυμάσαι. Κι όταν σε είδα από μακριά έριξα σκόνη μέσα στα μάτια μου. Μα σαν καβάλισα τα λογό μου, εκείνο με έφερε μπροστά στην πόρτα σου. Τότε καρφίτσες μαλαματένιες μπήκαν στο αίμα μου και έγινε μαύρο. Κι άμα κοιμήθηκα, το κορμί μου αγκάθια γιώμησε και τριβόλια. Αν φταίει κάποιος δεν είμαι εγώ. Αν φταίει κάποιος είναι η γη και η ευωδιά που ξεχύνεται από τα στήθια και τις πλεξούδες. Αχ, τι τρελή, τι τρελή. Στο λέω να μοιραστώ, δεν θέλω μαζί σου ούτε κρεβάτι ούτε ψωμί. Κι όμως δεν είναι μια στιγμή που να μπορώ να ζω μακριά σου. Γιατί με διώχνεις σκεγωμένο. Μου λες να φύγω, μα με σέρνεις σαν αχερόκλινο του αγέρα.
Σκέψου, παράτησα έναν άντρα με όλο το σόι του στη μέση και έφυγα πριν τελειώσει ο γάμος με το στεφάνι στο κεφάλι. Όμως εσένα θα σκοτώσουν, εσένα. Και έρχονται, δεν θέλω, άσε με μόνη, φύγε, φύγε. Κανείς δεν είναι να σε σώσει. Πάμε. Πού με τραβάς? Εκεί που δεν μπορούν να έρθουν όσοι μας κυνηγάνε τώρα. Εκεί που θα μπορώ να σε κοιτάζω. Ακούς. Ναι, περπατάτε. Φεύγα. Εγώ θα μείνω να πεθάνω με τα ποδάρια στο νερό και με τα αγκάθια στο κεφάλι. Και θα με κλαίνε τα φύλλα βρώμα μαζί και παρθένα. Πάψε, ανεβαίνουν. Φεύγα. Σιγά, να μην μας καταλάβουν. Εσύ μπροστά. Πάμε, σου λέω. Και οι δυο μαζί. Όπως το θέλεις. Θα μας χωρίσουν όταν μονάχα θα έχω πεθάνει. Κι εγώ μαζί σου. Πάψε. Δεν μπορώ. Στο χρυσαφένιο απάνω τον ανθό τους κουβαλάνε τώρα από το ποτάμι. Μελανιασμένος ο ένας, μελανιασμένος κι ο άλλος. Τάχα, ποιο αηδόνι σκοτεινό να φτερουγίζει τώρα και να κλαίει στο χρυσαφένιο απάνω τον ανθό. Πάψε, σου είπα. Κανείς δεν είναι εδώ. Κι όμως καρτέραγα το γιο μου να έρθει να μου μιλήσει. Αλλά ο γιος μου τώρα είναι μια αγκαλιά ξερά λουλούδια. Ο γιος μου είναι μια σκοτεινή φωνή πίσω από το βουνό. Θα πάψεις? Δε θέλω μυρολόγια σε τούτο το σπίτι. Τα δάκρυα τα δικά σας βγαίνουν από τα μάτια μοναχά. Τίποτα άλλο. Μα τα δικά μου θα έρθουν όταν θα μείνω μοναχή. Θα ανέβουν από τις ρίζες των ποδιών εδώ απ' τα σωθικά μου βαθιά και θα είναι πιο καυτερά κι απ' το αίμα. Έλα στο σπίτι μου, μην κάθεσαι εδώ. Εδώ θέλω να μείνω. Εδώ. Τι έχω να φοβηθώ πια? Όλοι τους τώρα πεθάνανε. Τώρα θα να κοιμάμαι τα μεσάνυχτα. Θα να κοιμάμαι χωρίς να μου ταράζουν την καρδιά τα ντουφέκια και τα μαχαίρια. Άλλες μανάδες θα κρέμονται στα παράθυρα και θα τις μαστιγώνει βροχή, προσμένοντας το γυρισμό των παιδιών τους. Εγώ όχι. Εγώ θα κάμω με το όνειρό μου ένα μικρό παγωμένο περιστέρι από φίλντιση για να το στέλνω κάθε αυγή να φέρνει καμέλιες πάχνης πάνω από το κημητήρι. Μα όχι. Όχι. Δεν είναι κημητήρι. Δεν είναι κημητήρι. Κρεβάτι γης, κούνια που τους φυλάει και που τους νανουρίζει στον ουρανό. Βγάλε τα χέρια από τα μάτια σου. Θα έρθουν οι μέρες δύσκολες. Δεν θέλω να ειδώ κανένα. Η γη κι εγώ, τα δάκρυά μου κι εγώ. Και τούτη η τέσσερι τύχη. Λυπήσου τη ζωή σου. Έχεις δίκιο. Πρέπει να κάνω κουράγιο. Γιατί θα έρθουν οι γειτόνισσες και δεν θέλω να με ειδούν τόσο αδύνατη και έρμη. Τόσο έρμη. Μια γυναίκα που δεν έχει ούτε ένα γιο να του φιλήσει τα χείλια. Ποιος είναι?
Δεν τη γνωρίζεις. Γι' αυτό ρωτάω ποιος είναι. Δεν θέλω να τη γνωρίσω για να μην τη σκαρφώσω τα δόντια μου στο λαιμό. Οχιά! Για το όνομα του Θεού! Άστην, ήρθα να με σκοτώσει και να με βάλουν μαζί τους. Άστην, θέλω να ξέρει μοναχά πως είμαι καθαρή. Τίμια, τρελή είναι. Μα τώρα να με θάψουν αν κανείς άντρας καθρεφτίστηκε ποτέ μες στην ασπράδα των βυζιών. Πάψε, πάψε. Και τι με νοιάζει εμένα γι' αυτό? Γιατί έφυγα με τον άλλον. Ναι, έφυγα. Και εσύ το ίδιο θα έκανες. Κι εγώ ήμουνα γεμάτη πληγές. Κι από μέσα και από όξο. Κι ο γιος σου ήταν μια σταλιά νερό. Κι εγώ από εκείνη τη σταλιά τα καρτέραγα όλα. Γη, χώμα, παιδιά, ευτυχία. Αλλά ο άλλος ήταν ένα ποτάμι σκοτεινό, γεμάτο κλαριά, που ερχόταν κοντά μου βουίζοντας και τραγουδώντας μουρμουριστά ανάμεσα στα καλάμια. Έτρεχα να ανταμώσω το γιο σου που ήταν σαν παιδάκι από κρύο νερό, μα το άλλο το χέρι με πήρε σαν ένα κύμα της θάλασσας και δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Θα με έσαιρνε κοντά του παντοτινά, παντοτινά, ακόμα κι αν είχα γίνει γριά. Κι όλα του γιου σου τα παιδιά κρεμόνταν στα μαλλιά μου. Δε φταίει εκείνη, ούτε κι εγώ. Ποιος φταίει τότε, ψεύτρα, τεμπέλα, ξεδιάντροπη, που πέταξες ένα στεφάνι πορτοκαλιάς για να κερδίσεις μια άκρη κρεβατιού που ήταν ακόμα ζεστό από άλλη γυναίκα. Πάψε, πάψε, σκότωσέ με αν θέλεις. Είμαι τίμια, τίμια σαν ένα κορίτσινιο γέννητο. Και μπορώ να στο δείξω. Άναψε φωτιά, θα βάλουμε τα χέρια μας. Εσύ για το γιο σου και εγώ για το κορμί μου. Να ειδείς, θα τα βγάλεις πρώτη εσύ. Και τι με νοιάζει εμένα για την τιμή σου? Και τι με νοιάζει κι αν πεθάνεις? Και τι με νοιάζει εμένα? Τίποτα πια. Μα τίποτα. Άσε να κλάψω μαζί σου. Ευλογημένα να είναι τα στάχια που κρύβουν τα παιδιά μου στις ρίζες τους. Ευλογημένη να είναι η βροχή που πλένει των πεθαμένων τα πρόσωπα. Και ευλογημένος ο Θεός που μας ξαπλώνει παντοτινά τον ένα κοντά στον άλλο. Ήταν καμάρι της αυγής και καβαλάρης όμορφος. Ποιος τόλπιζε να γίνουνε τα μουσκλια τα νυχτιάτικα στεφάνι στα μαλλιά του? Ηλιοτρόπη της μάνας σου και καθρέφτη της γης, να βάλουνε στα στήθια σου σταυρό της πικροδάφνης, να σου σκεπάσουν το κορμί με σάβανο μεταξωτό και το νερό το δροσερό απάνω στα άσπρα χέρια σου να γίνει μυρολόγιο. Αχ, Νάτη, τέσσερι λεβέντες τους κουβαλάνε σηκωτούς. Τέσσερα παλικάρια σέρνουν το χάρο στον αέρα. Γειτόνισες. Τώρα τους φέρνουν. Έτσι ήταν πάντα. Με το σταυρό. Με το σταυρό. Γλυκά τα καρφιά σου. Γλυκό ο σταυρός σου. Γλυκό το όνομά σου, Χριστέ. Ο σταυρός να φυλάει και πεθαμένους και ζωντανούς. Γειτόνισες. Με ένα μαχαίρι, με ένα μικρό μικρό μαχαίρι, μια μέρα φορεσμένη και πικρή, καν δυο, καν τρεις θα ήταν η ώρα, δυο άντρες σκοτωθήκανε για αγάπη. Με ένα μικρό μικρό μαχαίρι, ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Μα κείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει, θολή και αξίγητη για πάντα η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής. Κι είναι, σας λέω, ένα μαχαίρι, ψάρι χωρίς ποτάμι, χωρίς λέπια, ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Κι όμως, μια μέρα φορεσμένη,
καν δυο, καν τρεις θα ήταν η ώρα. Με τούτο το μικρό μαχαίρι δυο παλικάρια μείναν ξερά, με πανιασμένα τα χείλια τους. Ούτε το χέρι δεν το πιάνει, μα εκείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει. Θολή κι αξίγητη για πάντα η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής. Στο θέατρο της Τετάρτης σας παρουσιάσαμε απόψε τον Ματωμένο Γάμο του Φεδερίκο Γκαρθία Λόρκα. Έλαβαν μέρος οι καλλιτέχνε Βάσο Μεταξά Μάνα, Ελένη Χατζιαργύρη Νύφη, Τόνια Καράλη γυναίκα του Λεωνάρντο, Άννα Ραυτοπούλου Δούλα, Αθηνά Μιχαηλίδου Ζητιάνα, Ρίτα Μουσούρη Πεθερά, Σπυριδούλα Γιαννάτου Κορίτσι, Θάνος Κοτσόπουλος Λεωνάρντο, Λικούργος Καλέργης Πατέρας, Δημήτριος Μπάλας Γαμπρός, Κώστας Μπάκας Φεγγάρι, Παντελής Ζερβός Ξυλοκόπος και Γιώργος Λαζάνης Παλικάρι. Μετάφραση κειμένου Νίκου Γκάτσου. Ραδιοφωνική προσαρμογή Ιακώβου Καμπανέλη. Μουσική σύνθεσης και εκτέλεσης Μάνου Χατζηδάκη. Ραδιοσκηνοθεσία Καρόλου Κούν. Τώρα νυφούλα μου χρυσή, βγαίνεις απ' το σπίτι σου, να θυμηθείς πως βγαίνεις απ' τον αμιέλινο. Φρεσκολουσμένο το κορμί, καινούριο το φουστάνι σου, βγαίνεις από το σπίτι σου στην εκκλησιά να πας. Βγαίνεις από το σπίτι σου στην εκκλησιά να πας.